Υπάρχει μια ερώτηση που μπορεί να σε ακολουθεί για χρόνια χωρίς καν να αντιλαμβάνεσαι πόσο πολύ κυβερνά τη ζωή σου. Και αν δεν πάνε όλα καλά, και αν κάνω λάθος, και αν αποτύχω, και αν χάσω χρόνο, και αν αυτός ο άνθρωπος φύγει, και αν πάρω την απόφαση και αργότερα τη μετανιώσω, και έτσι περιμένεις. Περιμένεις να νιώσεις πιο σίγουρος, να εμφανιστεί ένα σημάδι, να ξεκαθαρίσει η κατάσταση, να αποκτήσεις περισσότερα χρήματα, περισσότερη αυτοπεποίθηση, περισσότερη γνώση, να σου δώσει με κάποιον τρόπο το μέλλον, την άδεια να προχωρήσεις, μόνο που υπάρχει ένα πρόβλημα. Το μέλλον δεν σου χρωστά καμία εγγύηση και όσο περιμένεις να εξαφανιστεί η αβεβαιότητα για να αρχίσεις να ζεις, μπορεί να συμβεί κάτι πολύ πιο επικίνδυνο από την αποτυχία, να περάσει η ζωή σου στην αίθουσα αναμονής. Η αλλαγή δεν συμβαίνει όταν τελικά ανακαλύπτεις ότι όλα θα πάνε καλά. Συμβαίνει όταν καταλαβαίνεις ότι ίσως δεν χρειάζεται να το ξέρεις, γιατί υπάρχει μια πολύ βαθύτερη μορφή ασφάλειας. Όχι, ξέρω ότι τίποτα κακό δεν θα συμβεί, αλλά δεν ξέρω τι θα συμβεί. Ξέρω όμως ότι δεν θα εγκαταλείψω τον εαυτό μου μέσα σε αυτό. Και αυτή η μικρή διαφορά αλλάζει σχεδόν τα πάντα, γιατί ίσως αυτό που ονομάζεις φόβο για το μέλλον δεν είναι πραγματικά φόβος για το μέλλον. Ίσως είναι κάτι πολύ πιο προσωπικό, δεν εμπιστεύεσαι ακόμη τον άνθρωπο που θα είσαι όταν φτάσεις εκεί. Όταν λες «και αν χάσω τη δουλειά μου», ίσως η βαθύτερη ερώτηση να μην είναι τι θα συμβεί, αλλά θα μπορέσω να το διαχειριστώ. Όταν φοβάσαι ότι μία σχέση μπορεί να τελειώσει, ίσως αυτό που πραγματικά σε τρομάζει είναι θα αντέξω αυτό που θα νιώσω. Και πίσω από το «και αν αποτύχω», συχνά κρύβεται κάτι ακόμη πιο προσωπικό. Τι θα σημαίνει αυτό για μένα? Ο νους προσπαθεί να δημιουργήσει ασφάλεια ελέγχοντας το μέλλον. Θέλει να ξέρει την έκβαση πριν κάνει το βήμα. Θέλει μια εγγύηση ότι δεν θα πληγωθεί, δεν θα χαθεί, δεν θα χρειαστεί να ξεκινήσει ξανά. Μόνο που αυτή η εγγύηση δεν υπάρχει. Ο Επίκτητος το είχε διατυπώσει αιώνες πριν. Υπάρχουν πράγματα που εξαρτώνται από εμάς και πράγματα που δεν εξαρτώνται. Δεν μπορείς να ελέγξεις ποια πόρτα θα ανοίξει. Μπορείς όμως να επιλέξεις τι θα κάνεις αν κλείσει. Δεν ελέγχεις κάθε αποτέλεσμα. Ελέγχεις αν θα σηκωθείς, αν θα μάθεις, αν θα προσαρμοστείς, αν θα συνεχίσεις. Η πραγματική αυτοπεποίθηση λοιπόν δεν είναι η βεβαιότητα ότι γνωρίζεις το μέλλον. Είναι η εμπιστοσύνη ότι όποιο κι αν είναι το μέλλον θα μπορέσεις να συναντήσεις τον εαυτό σου μέσα σε αυτό. Δεν λες «ξέρω τι θα συμβεί». Λες «δεν ξέρω ποιον δρόμο θα χρειαστεί να περπατήσω, αλλά εμπιστεύομαι εκείνον που θα τον περπατήσει». Και εδώ βρίσκεται το παράδοξο. Γιατί αυτή η εμπιστοσύνη δεν εμφανίζεται πριν δράσεις. Χτίζεται επειδή έδρασες. Δεν εμπιστεύεσαι πρώτα τον εαυτό σου και μετά κρατάς τις υποσχέσεις σου. Αρχίζεις να τον εμπιστεύεσαι επειδή τις κράτησες. Μπορείς να σταθείς μπροστά στον καθρέφτη και να επαναλάβεις όσες φορές θέλεις «είμαι δυνατός, μπορώ να τα καταφέρω, πιστεύω στον εαυτό μου». Αλλά υπάρχει ένα βαθύτερο κομμάτι σου που δεν εντυπωσιάζεται εύκολα από λέξεις. Κρατά αρχείο. Θυμάται πόσες φορές είπες «αύριο», πόσες φορές αποφάσισες ότι θα ξεκινήσεις και δεν ξεκίνησες. Πόσες φορές είπες ότι θα βάλεις ένα όριο, θα φύγεις από κάτι που σε πληγώνει, θα αλλάξεις μια συνήθεια και τελικά επέστρεψες στο γνώριμο. Όχι για να σε κατηγορήσει, απλώς γιατί ο εγκέφαλος μαθαίνει από αυτό που επαναλαμβάνεις. Γι' αυτό η αυτοπεποίθηση δεν χτίζεται μόνο μέσα από θετικές σκέψεις. Χτίζεται μέσα από αποδείξεις. Λες ότι θα αφιερώσεις μισή ώρα σε κάτι σημαντικό και το κάνεις. Λες ότι θα πεις όχι εκεί που πάντα φοβόσουν να το πεις και το λες. Λες ότι θα επιστρέψεις μετά από μία κακή μέρα αντί να εγκαταλείψεις ολόκληρη την προσπάθεια
και επιστρέφεις. Μικρές πράξεις, σχεδόν αόρατες, αλλά κάθε μία αφήνει ένα ίχνος. Μπορώ να βασιστώ πάνω μου και κάπως έτσι η εμπιστοσύνη πάβει να είναι ιδέα. Γίνεται εμπειρία, μετά μνήμη και τελικά ταυτότητα. Όμως εδώ υπάρχει μια παγίδα, γιατί μόλις καταλάβεις πόσο ισχυρή μπορεί να γίνει η πίστη, είναι εύκολο να πιστέψεις ότι αν εμπιστευτείς αρκετά τον εαυτό σου, η ζωή οφείλει να ακολουθήσει το σχέδιό σου. Και αυτό δεν είναι εμπιστοσύνη, είναι η ανάγκη για έλεγχο μεταμφιεσμένη σε θετική σκέψη. Υπάρχει μια παγίδα στη φράση «ξέρω ότι όλα θα πάνε καλά». Γιατί μπορεί να ακούγεται σαν εμπιστοσύνη, ενώ στην πραγματικότητα να σημαίνει «θα πάρω αυτή τη δουλειά». Αυτός ο άνθρωπος θα μείνει. Αυτό το σχέδιο θα πετύχει. Η ζωή θα εξελιχθεί όπως ακριβώς την έχω φανταστεί. Αλλά αυτό δεν είναι εμπιστοσύνη. Είναι μια συμφωνία που έκανες με τη ζωή χωρίς να τη ρωτήσεις. Η πραγματική εμπιστοσύνη δεν απαιτεί μια συγκεκριμένη έκβαση. Λέει, θα κάνω ό,τι μπορώ για αυτό που θέλω. Θα προσπαθήσω, θα επιμείνω, θα ελπίσω, αλλά δεν θα συνδέσω ολόκληρο το μέλλον μου με μία μόνο πιθανότητα. Γιατί μια πόρτα μπορεί να κλείσει, ένας άνθρωπος μπορεί να φύγει, ένα σχέδιο μπορεί να αποτύχει και ναι, μπορεί να πονέσει, αλλά ο πόνος δεν χρειάζεται να γίνει απόδειξη ότι η ζωή σου τελείωσε εκεί. Υπάρχει τεράστια διαφορά ανάμεσα στο «αυτό πρέπει να λειτουργήσει» και στο «αν δεν λειτουργήσει, θα βρω τι κάνω μετά». Το πρώτο σε κάνει να κρατιέσαι από τη ζωή με σφιγμένη γροθιά. Το δεύτερο σου επιτρέπει να ανοίξεις το χέρι. Και όταν σταματάς να απαιτείς μία συγκεκριμένη απάντηση, αρχίζεις ξαφνικά να βλέπεις περισσότερες. Γιατί ο φόβος δεν αλλάζει μόνο το πώς αισθάνεσαι, αλλάζει και το τι είσαι ικανός να δεις. Δύο άνθρωποι μπορούν να ζήσουν ακριβώς το ίδιο γεγονός και να φύγουν από αυτό με δύο εντελώς διαφορετικές ιστορίες. Ένα μήνυμα μένει αναπάντητο. Ο ένας σκέφτεται «με απορρίπτουν», ο άλλος «δεν ξέρω ακόμη τι συμβαίνει». Μια προσπάθεια αποτυγχάνει. Ο ένας ακούει «δεν είμαι αρκετός», ο άλλος «αυτός ο τρόπος δεν λειτουργήσε, θα δοκιμάσω κάτι διαφορετικό». Το γεγονός δεν άλλαξε. Άλλαξε η ερμηνεία και η ερμηνεία καθορίζει τι θα κάνεις μετά. Η ψυχολογία το ονομάζει confirmation bias. Έχουμε την τάση να προσέχουμε περισσότερο όσα επιβεβαιώνουν αυτά που ήδη πιστεύουμε. Αν λοιπόν περιμένεις απόρριψη, ο νους σου θα τη βρίσκει παντού. Μια καθυστέρηση γίνεται αδιαφορία, ένα λάθος γίνεται απόδειξη ανικανότητας. Μια δύσκολη εβδομάδα γίνεται προφητεία για ολόκληρο το μέλλον, όχι επειδή ο κόσμος είναι απαραίτητα έτσι, αλλά επειδή αυτό είναι το φίλτρο μέσα από το οποίο τον κοιτάζεις. Η ταυτότητά σου δεν αλλάζει μαγικά την πραγματικότητα, αλλά αλλάζει τι παρατηρείς μέσα σε αυτή, πώς το ερμηνεύεις και τελικά πώς αντιδράς. Και διαφορετικές αντιδράσεις μπορούν με τον χρόνο να δημιουργήσουν διαφορετικές ζωές. Αλλά αν χρόνια εμπειριών σε έχουν ήδη πείσει ότι τίποτα δεν λειτουργεί για μένα, πώς αλλάζεις αυτή την πεποίθηση χωρίς να κοροϊδεύεις τον εαυτό σου? Ίσως δεν χρειάζεσαι περισσότερες θετικές σκέψεις, χρειάζεσαι την πρώτη αξιόπιστη απόδειξη ότι μπορεί να υπάρχει και μια διαφορετική ιστορία. Αν σήμερα δεν πιστεύεις ότι μπορείς να αλλάξεις ολόκληρη τη ζωή σου, δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να το πιστέψεις. Είναι πολύ μεγάλο βάρος να ζητάς από τον σημερινό σου εαυτό να εμπιστευτεί έναν άνθρωπο που δεν έχει γίνει ακόμη. Ρώτα κάτι μικρότερο. Ποια υπόσχεση μπορώ να κρατήσω σήμερα? Όχι για τον επόμενο χρόνο. Όχι μέχρι να αλλάξουν όλα. Σήμερα. Μία σελίδα. Ένα τηλεφώνημα. Μισή ώρα συγκεντρωμένης δουλειάς. Μία δύσκολη συζήτηση που αναβάλεις. Ένα όχι εκεί που συνήθως προδίδεις τα όρια σου. Μικρές πράξεις που κανείς ίσως δεν θα χειροκροτήσει, αλλά ο εγκέφαλός σου τις καταγράφει. Σκέψου έναν σιδερά. Δεν μεταμορφώνει ένα κομμάτι μέταλλο με ένα τεράστιο χτύπημα,
θερμότητα, διόρθωση, ξανά, μέχρι που το άμορφο αποκτά σχήμα, έτσι χτίζεται και η ταυτότητα. Κάθε φορά που κάνεις αυτό που είπες ότι θα κάνεις, αφήνεις πίσω σου μία μικρή απόδειξη, αυτός είμαι. Και κάποια στιγμή οι αποδείξεις γίνονται ιστορικό. Δεν χρειάζεται πια να προσπαθείς να πείσεις τον εαυτό σου ότι μπορείς. Το έχεις δει να συμβαίνει. Αλλά τότε εμφανίζεται η επόμενη απέτηση του νου. Ωραία. Δείξε μου τώρα πώς θα φτάσω μέχρι το τέλος. Μόνο που η ζωή σχεδόν ποτέ δεν σου δείχνει ολόκληρο το δρόμο. Σου δίνει αρκετό φως μόνο για το επόμενο βήμα. Φαντάσου ότι περπατάς νύχτα μέσα σε ένα σκοτεινό δάσος κρατώντας έναν φακό. Μπροστά σου βλέπεις μόνο λίγα μέτρα και ο νους διαμαρτύρεται. Δεν μου αρκεί. Θέλω να ξέρω πού οδηγεί το μονοπάτι. Θέλω να δω το τέλος πριν συνεχίσω. Μόνο που ο φακός δεν φτιάχτηκε για να σου δείξει ολόκληρο το ταξίδι. Χρειάζεται να φωτίσει μόνο το επόμενο βήμα. Και όταν το κάνεις, συμβαίνει κάτι απλό αλλά σημαντικό. Το φως μετακινείται μαζί σου. Ένα καινούριο κομμάτι του δρόμου γίνεται ορατό. Μετά άλλο ένα. Έτσι λειτουργεί συχνά και η ζωή. Ζητάμε πρώτα βεβαιότητα και μετά κίνηση. Θέλουμε να γνωρίζουμε ότι η απόφαση είναι σωστή πριν την πάρουμε, ότι η προσπάθεια θα πετύχει πριν ξεκινήσουμε, αλλά πολλές απαντήσεις δεν υπάρχουν εκεί που στέκεσαι, εμφανίζονται μόνο όταν κινηθείς. Κάνεις κάτι, παρατηρείς τι συνέβη, μαθαίνεις, προσαρμόζεσαι και βλέπεις λίγο μακρύτερα. Δεν χρειάζεται λοιπόν να γνωρίζεις πώς θα χτίσεις ολόκληρη την επόμενη ζωή σου. Χρειάζεται μόνο να αναγνωρίσεις το επόμενο ειλικρινές βήμα και να το κάνεις. Υπάρχει όμως μία σκέψη που ο νους φοβάται περισσότερο και από το σκοτάδι. Τι γίνεται αν κάνεις όλα τα σωστά βήματα και παρόλα αυτά αποτύχεις? Ίσως τότε ανακαλύψεις τι πραγματικά σημαίνει αυτοπεποίθηση. Έκανες την προσπάθεια, πίστεψες, προχώρησες, έκανες ό,τι μπορούσες και δεν πέτυχε. Τι γίνεται τότε? Αν η αυτοπεποίθησή σου βασιζόταν στο «ξέρω ότι θα πετύχω», η αποτυχία μπορεί να γκρεμίσει ολόκληρη την εικόνα που είχες για τον εαυτό σου. Αν όμως βασιζόταν σε κάτι βαθύτερο, «ό,τι κι αν συμβεί, δεν θα στραφώ εναντίον μου», τότε η αποτυχία δεν καταστρέφει την εμπιστοσύνη. Την δοκιμάζει. Υπάρχει μια παράξενη ελευθερία όταν σταματάς να χρησιμοποιείς κάθε αποτέλεσμα σαν δημοψήφισμα για την αξία σου. Απέτυχες σε κάτι δεν σημαίνει ότι είσαι αποτυχία. Κάποιος σε απέρριψε δεν σημαίνει ότι είσαι ανεπιθύμητος. Πήρες μια λάθος απόφαση δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να εμπιστευτείς ξανά την κρίση σου. Ένα γεγονός μπορεί να σου πει τι συνέβη. Δεν μπορεί να αποφασίσει ποιος είσαι. Η ζωή άλλωστε δεν σου ζητά να μην πέσεις ποτέ. Αυτό θα ήταν αδύνατο. Σου ζητά να μάθεις κάτι πολύ πιο δύσκολο, να μην κάνεις το έδαφος σπίτι σου. Να σηκώνεσαι χωρίς να χρειάζεται πρώτα να συγχωρήσει η ζωή την πτώση σου. Και μετά από αρκετές πτώσεις και αρκετές επιστροφές, κάτι αλλάζει. Σταματάς σιγά σιγά να ρωτάς, θα τα καταφέρω? Γιατί έχεις πλέον μία καλύτερη ερώτηση. Ό,τι κι αν συμβεί, ποιος θα εμφανιστεί για να το αντιμετωπίσει? Και αυτή τη φορά γνωρίζεις ήδη την απάντηση. Σκέψου πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή σου αν δεν χρειαζόσουν συνεχώς το μέλλον να σε καθησυχάζει. Αν δεν περίμενες μια απόδειξη ότι όλα θα πάνε καλά για να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ηρεμήσει. Μπορεί να πετύχει, μπορεί και όχι. Μπορεί ο δρόμος που διάλεξες να σε οδηγήσει ακριβώς εκεί που φαντάζεσαι. Μπορεί να σε οδηγήσει κάπου που σήμερα δεν μπορείς καν να δεις. Αλλά υπάρχει κάτι που μπορείς να γνωρίζεις. Θα είσαι εκεί. Δεν θα σε εγκαταλείψεις επειδή φοβήθηκες. Δεν θα στραφείς εναντίον σου επειδή έκανες λάθος. Δεν θα μετατρέψεις μια δύσκολη περίοδο σε απόδειξη ότι ολόκληρη η ζωή σου πήγε στραβά.
Θα προσαρμοστείς, θα μάθεις, θα πενθήσεις αν χρειαστεί. Θα ξεκουραστείς όταν δεν μπορείς άλλο. Και όταν μπορέσεις, θα σηκωθείς και θα κάνεις το επόμενο βήμα. Αυτό δεν σημαίνει όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο. Ίσως κάποια πράγματα απλώς συμβαίνουν. Δεν χρειάζεται να πιστεύεις ότι το σύμπαν έστειλε κάθε πληγή για να σου διδάξει κάτι. Χρειάζεται κάτι πολύ πιο γιωμένο. Ό,τι κι αν σου συμβεί, έχεις λόγο στο τι θα κάνεις από εκεί και πέρα. Και τότε το μέλλον αρχίζει να γίνεται λιγότερο τρομακτικό. Όχι επειδή έγινε προβλέψιμο, αλλά επειδή δεν χρειάζεται πια να είναι. Γιατί ίσως τόσα χρόνια προσπαθούσες να εμπιστευτείς το μέλλον, ενώ αυτό που έπρεπε να μάθεις ήταν να εμπιστεύεσαι εσένα. Κανείς δεν μπορεί να σου υποσχεθεί ότι όλα θα πάνε καλά. Κάποια πράγματα δεν θα πάνε. Κάποιες πόρτες θα κλείσουν. Κάποιοι άνθρωποι θα φύγουν. Κάποιες προσπάθειες δεν θα ανταμειφθούν όπως περίμενες. Και κάποιες φορές θα κοιτάξεις τη ζωή σου και πραγματικά δεν θα ξέρεις τι πρέπει να κάνεις μετά. Αλλά ίσως δεν χρειάζεται να ξέρεις. Θυμήσου τον άνθρωπο με τον φακό μέσα στο σκοτεινό δάσος. Δεν βλέπει το τέλος. Βλέπει μόνο λίγο μπροστά. Και όμως περπατά. Όχι επειδή γνωρίζει τι υπάρχει πίσω από κάθε στροφή, αλλά επειδή όταν φτάσει εκεί, θα βρίσκεται και εκείνος εκεί. Και αυτό είναι το σημείο στο οποίο η αυτοπεποίθηση πάβει να είναι συναίσθημα. Γίνεται υπόσχεση. Όπου κι αν με πάει η ζωή, δεν θα φύγω από το πλευρό μου. Ίσως λοιπόν σήμερα δεν χρειάζεσαι άλλη μια επιβεβαίωση ότι το σχέδιό σου θα πετύχει. Ίσως χρειάζεσαι μόνο μία μικρή απόδειξη ότι μπορείς να εμπιστευτείς εσένα. Κράτησε μία υπόσχεση. Κάνε ένα βήμα, όχι 10, 1. Και όταν φτάσεις εκεί, κοίτα ξανά. Το φως θα έχει μετακινηθεί μαζί σου και ίσως τότε καταλάβεις κάτι που ο φόβος δεν μπορούσε ποτέ να σου εξηγήσει. Δεν χρειάζεται να είσαι βέβαιος ότι όλα θα πάνε καλά. Χρειάζεται να αρχίσεις να γίνεσαι ο άνθρωπος που ξέρει ότι ό,τι κι αν συμβεί, θα βρει τον δρόμο του. Αν κάτι από όσα άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Δεν χρειάζεται να δω όλο τον δρόμο, μόνο το επόμενο βήμα. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.